Ξέρετε, αρκετοί από εσάς έχετε έρθει και πολύ περισσότερο για τα παιδιά με τα οποία έτσι έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση που τα αγαπώ λίγο παραπάνω από την αλήθεια. Γιατί σε αυτά προβλέπω όχι απλά το μέλλον, την ελπίδα του τόπου. Και τώρα απευθυνόμενος εδώ στους μικρούς φίλους μου, που δεν είναι μικρημένα, αλλά σε σχέση με το υπόλοιπο ακροατήριο, να ξέρετε ότι όχι απλά είμαι φίλος σας, είμαι δικός σας. Και όπως μια Παρασκευή έτσι περνώντας στον δρόμο εκεί από το πρώτο δημοτικό, ήταν ένας πιτσιρικάς στα κάγκελα, είχαν διάλειμμα και φωνάζοντας τους άλλους, λέει «Ο Δαβίδ ο δικός μας». Και επειδή από μικρό και από τρελό δεν μαθαίνεις την αλήθεια, έτσι να ξέρετε ότι είμαι ο Δαβίδ ο δικός σας. Είμαι ο φίλος σας, ο πατέρας σας, ο αδερφός σας, όπως θέλετε πείτε. Είμαι μαζί σας πάντοτε. Δεν σας ξεχωρίζω από τα άλλα τα γυμνάσια και τα ηλικία των γραβενών της πόλης, απλά είναι θέμα καθαρά απόστασης. Έτσι, ό,τι θέλετε, όποτε θέλετε, όπως θέλετε, μαζί, για να συνεχίσουμε αυτόν τον όμορφο αγώνα που έχετε ξεκινήσει. Αγαπήστε τον τόπο μας και αυτή την ευχή θα σας δώσω. Να είστε ο εαυτός σας. Τίποτα άλλο. Αγωνιστείτε να είστε ο εαυτός σας. Μακριά από εξαρτήσεις, από σιρήνες, από καλοθελητές και από οτιδήποτε άλλο. Κι αν είστε ο εαυτός σας και αγαπήστε τον τόπο σας, να ξέρετε ότι θα προοδεύσετε. Και δόξα τω Θεώ, ο τόπος μας έβγαλε επιστήμονες, ανθρώπους σπουδαίους, που διακρίθηκαν παντού. Από τον αθλητισμό, στα γράμματα, στις επιστήμες, παντού. Έτσι, συνεχίστε την όμορφη παράδοση εδώ, του τόπου, και αγωνιστείτε να είστε ο εαυτός σας. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο. Ένα ευχαριστώ θα είναι λίγο για όλα όσα μου προσφέρετε. Απλά σας υπόσχομαι να το κάνω προσευχή καθημερινά, αλλά ζητώ και από εσάς όμως και εγώ μια χάρη. Μην με ξεχνάτε στις προσευχές σας και όταν θα κάνετε την προσευχή σας, λέτε και για τον Επίσκοπο να τον έχει ο Θεός καλά, να είναι χρήσιμος στην Εκκλησία, στον τόπο, να μην πικράνω και απογοητεύσω πρώτα το Θεό και μετά τους ανθρώπους και να αγωνιζόμαστε όλοι μαζί για τη σωτηρία της ψυχής, όπως λέει και το τραγούδι, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Καλή χρονιά λοιπόν και ευλογημένη, με υγεία ψυχής και σώματος και χαρά. Και όλα θα πάνε καλά. Μη στεναχωριέστε. Έχει ο Θεός. 2015 χρόνια πέρασαν και πιο δύσκολα. Έχει ο Θεός. Όχι μιζέρια, όχι γκρίνια, όχι συνέχεια αρνητισμός. Έχει ο Θεός. Και με λίγα και με πολλά θα πορευτούμε. Οι παππούδες μας, οι πρόγονοί μας, μεγαλούργησαν με τα λίγα, όχι στα πολλά. Στα πολλά δυστυχώς χαρνάμε. Έχω και ο Θεός τώρα μας δίνει μια μπατσούλα και λέει πίσω. Στα λίγα, για να μάθετε να είστε αυτάρκης. Με τα πολλά, ήσασταν όχι απλά πλεονέκτες, αλλά ξυλοπόδαροι. Δεν πατούσατε στα πόδια σας. Σε ξένα ποδάρια πατούσατε. Σε δανεικά κάθε είδους. Τώρα σταθείτε στα πόδια σας και μάθετε να στέκεστε στα πόδια σας. Καλή χρονιά με υγεία και χαρά.
Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή στους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν τη γη δεξίλθεν ο φως σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διού Θεό πρεπώς εδογμάτισας, η πίστη των όντων εδράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικά τεκόσμησας. Βασίλειον ιεράτευμα, πατερόστιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τα ψυχλάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. και ρε και χαριτωμένη Θεότο και Παρθένε, εξούδαραν έτυλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, φωτίζον τους εσκότη, επραίνουν και συμπρασβήτα δίκαιε, δεξάμενος εναγκάλες των ελευθερωτήτων ψυχών ημών, χαριζόμενον ημί και την Ανάσταση. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεομεθά υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεομεθά υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Δαβίδ. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεομεθά υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατό. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεομεθά υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν αυτών της Χριστότητος, του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεομεθά υπέρ των διδασκόντων και διδασκομένων της σχολής ταύτης, των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, δημιουργέ του κόσμου, χορηγέ της ζωής και θησαυρέ των αγαθών, ευλόγησον τους άρτους τούτους, τους οποίους οι δούλοι σου προετοίμασαν και προέθηκαν εις τιμήν και μνήμην του εναγής πατρός ημών, Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας και Ρανοπάντορος του Μεγάλου. Αγίασον τους πεταλαμβάνοντας εξ αυτών και χάρισε αυτής υγείαν ψυχής και σώματος, κατεύθυνον προς το συμφέρον και ευάρεστον τα έργα των χειρών αυτών, πλήθυνον αναγραφής τη ζωήν αυτών, παράσχου δε αυτής και παντί τον κόσμο, το αρχόμενον έτος σωτήριων και ειρηνικών, πρεσβείες της υπεραγίας Θεοτόκου, του εναγής πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιωακήμ κι άλλοι, του εναγής πατρός ημών, Φωτίου Αρχιπατριάρχου Τατυρουπόλεως, και Βουκόλου Επισκόπου Σμύρνης, όν τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς τους αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Καθίστε. Λοιπόν, εγώ μόνο θα σας πω ότι τα υπόλοιπα δεν ξέρουμε καλύτερα. Aber δεν είναι ακόμα, δεν είναι ακόμα. Πόσα παιδιά έχει το γυμνάσιο? 35.
Δόξα τω Θεώ. Και το Λύκειο? 36. Α, εντάξει είμαστε. Ισοπαλία δηλαδή. Υπόλοιπα δικά σας. Τα παιδιά του σχολείου μας θα κορώσουν τους παραδοσιακούς χορούς. Σάμικος.